Ιανουαρίου 2011. Είναι η 6η μέρα που έχουν κάνει απεργία πείνας και έχουν ράψει τα στόματά τους 6 άτομα από εμάς, ώστε με αυτόν τον τρόπο να διεκδικούν τα δικαιώματά τους. Όχι μόνο τα δικά τους, αλλά όλους τους Αφγανίους που βρίσκονται εδώ. Έχει περάσει 42 μέρες και δεν έχει υπάρξει καμία ανταπόκριση από την πλευρά του κράτους. Ευχαριστούμε θερμά το ελληνικό λαό που μας έχει βοηθήσει και στηρίξει μέχρι τώρα.